Χαρέσαι βρήκα. Λοιπόν, το καλοκαίρι κάνει περιοδεία με το θίασο ξένων ηθοποιών με ακροβάτες. Το Caravan Stage είναι ένας θίασος με ακροβάτες, μουσικούς, χορευτές, ηθοποιούς. Ναι. Είμαστε Ιόνιο και Βαλκάνια. Ναι. Φέτος ηθοποιοί και performance από όλο τον κόσμο. Θα παίζετε σε πλοίο και το κοινό θα παρακολουθεί. Ναι. Αλήθεια μου, Ναι, ναι. Πολύ ένα όμορφο πλοίο είναι αυτό. μεταμορφώνεται σε θέατρο. Πάρα πολύ όμορφο είναι αυτό. Και ο κύριος Τάνωσος Πολυχρονόπουλος, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. 7 περάσιμες τέσσερες. Εγώ είμαι στην τελευταία του σεζόν. Και γάμα 4 α. Τη κυρία Πέννη Σταθάκη την περιμένουμε για να αλλάξει. Η κυρία Μισήνη Δοξοπούλου, παρακαλώ πολύ, να βάλει τη σκητάλη και το μικρόφωνο. Δεν μου έχουν πει τίποτα, μου τα φυλάνε όλα για έκπληξη. Θα χορέψεις, θα τραγουδήσεις. Είπα να τραγουδήσω σήμερα να μην κομπλάρω τους χορευτές. Είμαι ευγενής άνθρωπος. Τι θέλετε εδώ, κυρία Τροχονόμο? Για σένα ήρθα. Για να μου δώσει την κλίση, Πρώτον δεν είμαι τροχονόμος Ναι. και δεύτερον με λένε Σούζη. Και η στολή που φορούσες που είναι? Ψεύτικη είναι. Ψεύτικη. Ναι. Σε έβλεπα κάθε μέρα στο στάδιο που άραζες και φούμαρες το τσιγάρο σου και τι σκέφτηκα. Τι σκέφτηκες? Να νοικιάσω μια στολή τροχονόμο. Να πάρω τα στοιχεία σου. Πολύ ωραία. Και να έρθω να σε βρω. Όχι, με πούνε. Αθήνα καινούρια του κόσμου τα μάρια, τραγούδι του ήλιου, της νύχτας φεγγάρι. Θεότρελη πόλη με ξένους πολλούς, με 2 εκατομμύρια ντόπιους τρελούς. Σαν να είναι παγώνει, φτερούγες απλώνει, στο σούνιο αρχίζει, στη Θήβα τελειώνει. Και η κατοική της η πρωτευουσιά, που είναι απ' τα Κιούρκα, Σουφλί και Κοζάν. Και μένουν αγάμο, Κανάρι και Σίνα, αν δεν γαστούν η Λαμία, βουαλά η Αθήνα. Γαστούν η Λαμία, βουαλά η Αθήνα. Θεότρελη πόλη της νύχτας βεντέτα, με τον Παρθενώνα και με το Ζαβέτα. Κυρίες του κόσμου με μάγες σαν φρακ, τα σπαν και ζητούν τον εράπη τον μπλακ. Περφέκτια σελέκτια και σνόμπ και σουσούδες και μάδιες τις τσέπες, οίκουν κανατζούδες. Και οι Αθηνές δυο πάντους φουστίτσα, σαν να είναι τσολιάδες από την καρδίτσα. Κι η νύχτα γεμάτη μ' αρώματα φίνα, γαρδένια, τζατζίκι, βουαλά η Αθήνα. Γαρδένια, τζατζίκι, βουαλά η Αθήνα. Πάρα πολύ ωραία όμως. Πάρα πολύ. Με τα γυρίσματά σου. Πες τα ρε Ίνδια, γιατί εσύ τα ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ την απόλαυσα, τι να πω. Πώς δεν Κριτική επιτροπή ήρθα. Αλλά δεν είμαστε μαζεμένοι εδώ. Τα γυρίσματά της. Βέβαια. Ναι. Δεν στόναρε. Πολύ ωραία φωνή, όχι, καταπληκτική. Να μας αφήσει το τηλέφωνό της να την ειδοποιήσουμε. Επειδή είπες για 10. η σκηνική παρουσία, Τα πάντα, η τσαχπινιά, το σκέλτσο, το πρίο, Εγώ πιστεύω ότι κάθε γενιά θα βγάζει πολύ αξιόλογους ανθρώπους. και ένα από αυτά τα παραδείγματα είναι Η Μυρσίνη, εγώ το λέω για τα νέα παιδιά, γιατί η Μυρσίνη είναι στην πολύ Μυρσίνη. νέα γένεια.
κυνηγώ, να ζήσω δεν θα βρω σε ψυχή ψαριού κορμί ατίσιο. Κάθε βράδυ βγαίνω να πνιγώ, πότε άστρα, πότε άκρη της αβύσσου. Κάτι κυνηγώ σαν τον αγαγό, τα χρόνια μου σε εντολιά μου τσιγάρα να τα σβήσω. Αυτή η νύχτα μένει αιώνες παγωμένη, που δυο ψυχές δεν βρήκαν καταφύγιο. Ήρθαν στον κόσμο ξένοι και καταδικασμένοι να ζήσουν έναν έρωτα επίγειο. Κι εγώ κάποια βραδιά πέλαγω η φωνή του Καζαντζίδη, πέφταν τ' άστρα μες στη λασπουριά, μαύρος μάκας ο καιρός και μαύρο φίδι. Μου γνέφει καρδιά, πάρε μυρωδιά, το λάδι εδώ πως καίγεται και ζήσε το ταξίδι. Αυτή η νύχτα μένει αιώνες παγωμένη, που δυο ψυχές δεν βρήκαν καταφύγιο. Ήρθαν στον κόσμο ξένοι και καταδικασμένοι να ζήσουν έναν έρωτα επίγειο. Το λάδι εδώ πως καίγεται και ζήσε το ταξίδι. Δεν παίζεσαι. Παιδιά, χειροκρότημα στην Μισήνη μας, θέλω παρακαλώ πάρα πολύ. Γεια σας Μισήνη. Πολύ καλή, μπράβο. Γιατί το δεύτερο κομμάτι ήταν ένα από τα πιο δύσκολα που έχουν τραγουδηθεί, σωστά? Χειροκρότημα να υποδεχτούμε.